Αυτά δεν τα γεμίσατε, βρε κορίτσια. Όχι, Άσπα! Ελάτε κάτω ότι με γουστάρετε! Αυτά που είπαμε να λέτε, Νίκο, είσαι πολύ ωραίος. Αφήστε με, βρε κορίτσια! Αφήστε με! Σταμάτα, καλέ! Φύγε, καλέ, από εδώ πέρα! Φύγετε! Σταματήστε! Θα έρθει πάλι το αφεντικό, ήρθε και η Άσπα και θα μου κάνει πάλι παρατήρηση στο αφεντικό ότι με γουστάρετε πολύ, σας αποσυντονίζω και δεν μπορείτε να δουλέψετε! Άσπα μου, τι κάνεις? Δεν με αφήνουν να ηρεμήσω. Έναν με έχουν εδώ πέρα, είμαι και δεν ξέρω τι έχουν πάθει, έχουν τρελαθεί μαζί μου. Η πιο ωραία γειτόνισσα. Καλά. Το καφεδάκι στην Άσπα! Το καφεδάκι γρήγορα στην Άσπα! Γρήγορα! Δουλεύτε εσείς. Άσπα, τελείως τυχαία εδώ έχω γράψει τον αριθμό μου. Αυτό είναι άμα το θέλεις, το κρατάς. Άμα δεν το θες, με το που βγεις έξω, το κρατάς και πάλι. Η πιο ωραία γειτόνισσα. Κάντε το ότι με γουστάρετε. Άσπα! Κοίτα εδώ τι παθαίνω. Κοίτα εδώ. Δεν μπορώ, λυσάξανε.